Ωραία, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ. Να πω ότι στο τέλος θα υπάρχει Q&A session, οπότε ό,τι ερώτηση προκύψει μπορείτε να τη γράψετε στο chat. Θα τις απαντήσουμε όλες τις ερωτήσεις στο τέλος. Και να σας κάνω έτσι μια εισαγωγή γιατί είναι αυτό το webinar σήμερα και τι ακριβώς θα δούμε. Οπότε θα δούμε κάποιες λειτουργίες για το Hoteliga. Το Hoteliga είναι στην αγορά εδώ και 9 χρόνια και ουσιαστικά είναι ένα σύστημα, ένα cloud σύστημα διαχείρισης κρατήσεων 3 σε 1. Δηλαδή έχει το δικό του PMS, έχει το δικό του channel manager και τη δική του μηχανή κρατήσεων. Και όλα αυτά από μόνο ένα σύστημα. Τι σημαίνει τώρα αυτό πρακτικά για εσάς? Ότι αρχικά επειδή είναι cloud μπορείτε να συνδεθείτε από όποια συσκευή επιθυμείτε, είτε είναι υπολογιστής, είτε είναι laptop, tablet, κινητό και από όπου θέλετε, ώστε να έχετε ουσιαστικά τον έλεγχο του καταλύματός σας και να είστε και ενημερωμένοι για όλες τις λειτουργίες. Επιπλέον, ουσιαστικά επίσης μπορείτε οποιαδήποτε ερώτηση προκύψει για οποιαδήποτε λειτουργία του συστήματος να απευθύνεστε μόνο σε έναν πάροχο, μόνο στο Hoteliga, είτε η ερώτηση αφορά το Channel Manager, είτε κάποιο κομμάτι της τιμολόγησης, είτε οτιδήποτε άλλο. Και επίσης, δεν χρειάζεστε άλλα συμπληρωματικά αρχεία, δεν χρειάζεται να κάνετε logout για να συνδεθείτε αλλού, δεν χρειάζεστε και κάποια συμπληρωματικά αρχεία Excel, φυσικά, που θέλουμε όλοι να αποφύγουμε. Οπότε θα δούμε κάποιες από τις λειτουργίες του Hoteliga. Και επίσης θα σας παρουσιάσουμε έτσι και κάποιες άλλες δυνατότητες που προσφέρονται. Οπότε, για οποιοδήποτε σημείο θέλετε κάτι να ρωτήσετε, το γράφετε στο chat, γιατί και το Hoteliga είναι σημαντικό τώρα να πούμε ότι είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό παραμετροποιήσιμο, ώστε να ταιριάζει και να προσαρμόζεται στις ανάγκες κάθε είδους καταλύματος ουσιαστικά. Δηλαδή, είτε έχετε ξενοδοχείο, είτε μιλάμε για hostel, camping, διαμερίσματα, διαχείριση διαμερισμάτων, βίλες, όποιο και να είναι το είδος του καταλύματός σας, μπορούν να γίνουν οι ανάλογες ρυθμίσεις ώστε να έχετε το βέλτιστο αποτέλεσμα στο σύστημα. Επομένως, όποιο είναι και το κατάλημά σας, ανάλογα με τις ανάγκες σας, μπορείτε να γράψετε τις ερωτήσεις και να τις δούμε πιο αναλυτικά. Θα ξεκινήσουμε με το PMS, οπότε κάνω τώρα κοινή χρήση της οθόνης μου. Οπότε, ξεκινάμε με το PMS. Όταν συνδέεται κάποιος στο λογαριασμό του, βρίσκεται σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Είναι η αρχική σελίδα του PMS, που ουσιαστικά είναι μια εικόνα για την ημέρα, για τις 2 Νοέμβρη δηλαδή. Τι αφίξεις έχω, μπορώ να τις δω εδώ στα αριστερά. Τις αναχωρήσεις μου μπορώ να τις δω εδώ στα δεξιά. Αντίστοιχα, μπορώ να κάνω από εδώ και το check-in μου για μια κράτηση, ενημερώνεται η πληρότητα αντιστοίχως. Και εδώ το check-out μου. Παρακάτω μπορώ να δω και τις κρατήσεις που είναι ουσιαστικά πελάτες μέσα στο κατάλημα, που έχουν κάνει το check-in τους δηλαδή. Για την κάθε κράτηση έχω εδώ μία μικρή σύνοψη με τις βασικές πληροφορίες της κράτησης. Μπορώ και να μπω και στο παράθυρο της κράτησης από εδώ πατώντας το αντίστοιχο κουμπάκι. Πάντα φαίνεται εδώ, εκτός από τα βασικά στοιχεία της κράτησης, και το κανάλι, αν έχει πέσει η κράτηση από κάποιο κανάλι από το Channel Manager. Και επίσης κάτι πολύ σημαντικό είναι αυτά εδώ τα εικονιδιάκια που έχουν κάποιοι πελάτες μπροστά τους, που ουσιαστικά είναι κατηγορίες πελατών που μπορείτε να φτιάξετε μέσα στο Hoteliga. Αυτό το εργαλείο έχει έναν διτό ρόλο, ας πούμε. Ο πρώτος ρόλος του είναι ότι σας βοηθάει για να ξέρετε πώς θα υποδεχτείτε τον αντίστοιχο πελάτη. Δηλαδή, εδώ μιλάμε για έναν πελάτη ο οποίος έχει το αστεράκι δίπλα του και μπορεί να είναι ένας πιστός πελάτης, οπότε μπορεί να θέλετε να του προσφέρετε κάποιο δώρο κατά την άφηξή του. Αντίστοιχα, εδώ μιλάμε για οικογένεια, που θα μπορούσατε, για παράδειγμα, να δώσετε κάποια γλυκάκια στους πελάτες σας, στα παιδάκια. Οπότε, ξέρουμε πώς να υποδεχτούμε τον αντίστοιχο πελάτη με αυτόν τον τρόπο. Επίσης, έχοντας τις κατηγορίες πελατών, μπορούμε να επιλέξουμε να κάνουμε κάποια ειδική προσφορά για κάποια συγκεκριμένη κατηγορία πελατών ή και κάποιους πιστούς πελάτες τους οποίους έχουμε στο κατάλημα. Φεύγω τώρα από εδώ και πάμε λίγο πιο πάνω. Έχουμε εδώ τη μαύρη μπάρα που είναι ουσιαστικά κάποιες συντομεύσεις. Και πάμε να μπούμε στο ημερολόγιο που είναι ουσιαστικά και το εργαλείο που χρησιμοποιούμε σε καθημερινή βάση. Εδώ τώρα, το ημερολόγιο αυτό είναι το ημερολόγιο που διαβάζουν όλα τα συνδεδεμένα κανάλια του Channel Manager, αλλά και η μηχανή κρατήσεων σε πραγματικό χρόνο. Οπότε, εδώ έχουμε όλες μας τις κρατήσεις, είτε ήρθαν από κάποιο κανάλι, για παράδειγμα την Booking.com, είτε από το site μου μέσα από τη μηχανή κρατήσεων, είτε ήταν direct η κράτηση και την καταχώρησα εγώ χειροκίνητα
Για παράδειγμα, τηλεφωνική. Όλες μου οι κρατήσεις είναι εδώ. Εφόσον αυτό είναι το ημερολόγιο που διαβάζουν τα κανάλια σε πραγματικό χρόνο, όταν έρχεται μία κράτηση από κάποιο κανάλι, έρχεται και πέφτει κατευθείαν εδώ στο ημερολόγιο με όλα τα στοιχεία της κράτησης και του πελάτη προσυμπληρωμένα. Επομένως, δεν χρειάζεται να κάνω κάποια επιπλέον κίνηση. Και αντίστοιχα, σε πραγματικό χρόνο ενημερώνονται και όλα τα υπόλοιπα συνδεδεμένα κανάλια συμπεριλαμβανομένης και της μηχανής κρατήσεων για τη διαθεσιμότητα. Επιπλέον, είναι σημαντικό να πούμε ότι αν υπάρχει κάποια ακύρωση, ώστε να μην χαθεί καθόλου χρόνος για να λάβετε μία νέα κράτηση, η ακυρωμένη κράτηση φεύγει σε πραγματικό χρόνο από το ημερολόγιο, ανοίγει αμέσως δηλαδή η διαθεσιμότητά μας και το σύστημα σας ενημερώνει για τα ακυρωτικά που πρέπει να πληρώσει ο πελάτης βάσει της πολιτικής ακύρωσης που έχετε. Τώρα, για οποιαδήποτε νέα κράτηση, επεξεργασία μιας κράτησης που μπορεί να κάνει ο πελάτης μέσα από κάποιο κανάλι ή για κάποια ακύρωση, εσείς ενημερώνεστε φυσικά και από το extranet αλλά και από εμάς με ένα email στο email σας, με ένα notification εδώ ψηλά στο καμπανάκι και με ένα μήνυμα στην αρχική σελίδα που ήμασταν πριν. Εδώ να πούμε τώρα τι άλλο βλέπουμε. Στα αριστερά, αν πάμε, βλέπουμε με διαφορετικά χρωματάκια τους τύπους δωματίων. Εάν κάποιος τώρα έχει ξενοδοχείο, έτσι, ή κάποιο άλλο κατάλημα που έχει τύπους. Γιατί στην περίπτωση που κάποιος έχει μεμονωμένα διαμερίσματα ή βίλες, ουσιαστικά θα φαίνονται έτσι, όπως φαίνεται εδώ η μοβ καταχώρηση του δωματίου 306, που το κάθε διαμέρισμα μπορεί να έχει το χρώμα του. Οπότε το κάθε τύπο στο χρωματάκι του, τα δωμάτια εδώ τα έχετε κανονικά σεταρισμένα όπως είναι και στο κατάλημα, είτε δηλαδή τα έχετε ονομάσει είτε με κάποια ονόματα, είτε με κάποια ρύθμιση. Πάμε να δούμε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε από αυτήν εδώ τη σελίδα. Οπότε, αν εδώ, να σας πω επίσης, πριν πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, ότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε τρία χρώματα. Οι κρατήσεις μας έχουν τρεις διαφορετικούς. Οι κρατήσεις που βλέπουμε με γκρι χρώμα είναι αυτές που έχουν γίνει check-out. Οι γαλαζοπράσινες είναι αυτές που οι πελάτες είναι μέσα τώρα στο κατάλημα. Και οι κόκκινες ουσιαστικά είναι μελλοντικές κρατήσεις μου. Τα χρώματα σε αυτή την περίπτωση είναι της επιλογής σας. Λέω σε αυτή την περίπτωση γιατί υπάρχουν και άλλοι δύο τρόποι να βλέπουμε τις κρατήσεις στο ημερολόγιο. Αν έρθω εδώ στο γρανάζι, μπορώ να μεταβώ κατευθείαν στις ρυθμίσεις του ημερολογίου και εδώ που λέει χρώματα κρατήσεων με βάση, μπορώ ανα πάσα στιγμή να αλλάξω το κριτήριο με το οποίο βλέπω τις κρατήσεις μου στο ημερολόγιο. Είτε δηλαδή να πω ότι θέλω να βλέπω τις κρατήσεις μου βάση πληρωμής, ποιες είναι εξοφλημένες, ποιες όχι και για ποιες έχω λάβει προκαταβολή, ή βάση πρακτορείου. Για παράδειγμα, να βλέπω όλες τις κρατήσεις από την Booking.com με μπλε χρώμα. Επίσης, να δούμε και λίγο αυτήν εδώ την επιλογή, πολύ τραπεζοειδής λοξή προβολή, θα την απενεργοποιήσω για λίγο. Να δείτε τώρα ότι έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τις κρατήσεις στο ημερολόγιο, πιάνει δηλαδή η κράτησή μας όλο το τετραγωνάκι. Αυτό απλά σας το δείχνω γιατί καταλαβαίνω ότι κάποιοι έχετε συνηθίσει με αυτόν τον τρόπο καλύτερα. Επομένως, έχουμε τους τρεις τρόπους προβολής των κρατήσεων. Να πω ότι στην περίπτωση του πρακτορείου που είπαμε, μάλλον σε κάθε περίπτωση, είτε είναι βάση κατάστασης, είτε βάση πληρωμής, είτε βάση πρακτορείου, το λογότυπο του εκάστοτε καναλιού, όπως βλέπουμε εδώ το εικονίδιο της Booking, για παράδειγμα, ή εδώ της Airbnb, φαίνεται εδώ μπροστά από το όνομα του πελάτη, όπως και το αντίστοιχο εικονίδιο της κατηγορίας που μπορεί να ανήκει ο πελάτης μας, όπως είδαμε και στην αρχική σελίδα νωρίτερα. Οπότε, πάμε να δούμε τώρα τι μπορούμε να κάνουμε από εδώ. Κάνοντας ένα κλικ πάνω σε μια κράτηση, ουσιαστικά μπορώ να την επιλέξω. Πάλι βλέπω εδώ κάποιες συνοπτικές πληροφορίες για την κράτησή μου. Εδώ υπάρχει και μια μπάρα με εργαλεία που μπορώ να κάνω κάποιες περαιτέρω ενέργειες. Εφόσον λοιπόν επιλέξω την κράτηση που έχει γίνει γκρι, μπορώ να έρθω εδώ στην αστραπή και να δω τι μπορώ να κάνω. Αν είχα επιλέξει πολλές κρατήσεις, θα μπορούσα να τις ομαδοποιήσω για κάποιο group reservation ή στην περίπτωση που έχετε μια παρέα και θέλετε για πολλές κρατήσεις να εκδώσετε ένα κοινό παραστατικό, γίνεται ομαδοποίηση κρατήσεων, τις διαχειρίζουμε δηλαδή μαζικά. Μετά μπορώ να κάνω και διάσταση μιας κράτησης, αντιγραφή. Αν έχω δηλαδή κάποιο εισερχόμενη επευθείας κράτηση που είναι group reservation, αρκεί να φτιάξω μόνο μια κράτηση και να αντιγράψω για τον αριθμό κρατήσεων που συνολικά αποτελείται το group. Μπορώ επίσης να κλειδώσω την κράτηση, γιατί μπορεί να έχω έναν σταθερό πελάτη που με επισκέπτεται και θέλει ένα συγκεκριμένο δωμάτιο, γιατί αυτό του αρέσει. Οπότε, κλειδώνοντάς την, δεν θα θυμάμαι να μην τη μετακινήσω σε άλλο δωμάτιο. Μπορώ και να διαγράψω την κράτηση.
Φυσικά μπορώ να αλλάξω και την κατάσταση της κράτησης από εδώ. Κλείνω από εδώ. Να πω κιόλας ότι κάποιες από τις πιο συνήθεις ενέργειες που μπορώ να κάνω, μπορώ να έχω πρόσβαση χωρίς να πάω στην αστραπή, κάνοντας απλά δεξί κλικ πάνω στην κράτηση, μου δίνεται αυτό το μενού. Εάν τώρα κάνω διπλό κλικ πάνω στην κράτηση, ουσιαστικά μπαίνω στο παράθυρο της συγκεκριμένης κράτησης. Αυτή η κράτηση είναι demo, έχει έρθει για παράδειγμα από την Booking.com, οπότε εδώ στα βασικά στοιχεία βλέπω όλες τις πληροφορίες όπως ήρθαν από το κανάλι για την κράτησή μου. Εδώ έχουμε το check-in και το check-out και κάποιος μπορεί να επιλέξει και την αντίστοιχη ώρα. Παρακάτω βλέπουμε που έχει τοποθετηθεί η κράτηση και φυσικά αν υπάρχει διατροφή. Εδώ υπάρχει λίστα. Ό,τι λίστα βλέπετε στο Hoteliga επίσης να ξέρετε είναι παραμετροποιήσιμη για να έχετε τις δικές σας επιλογές. Και βάσει όλων αυτών των πεδίων ουσιαστικά υπολογίζεται και η τιμή μου. Η τιμή αυτή βάσει των παραπάνω πεδίων είναι 1.500 ευρώ βάσει του τιμοκαταλόγου. Όμως, παρόλα αυτά, μπορεί εδώ στο πεδίο συμφωνημένη τιμή να βλέπετε μια διαφορετική τιμή, γιατί ο πελάτης είτε έκλεισε με κάποια έκπτωση από την Booking.com στην προκειμένη περίπτωση, είτε αν ήταν απευθείας η κράτησή σας, μπορεί να του δώσετε εσείς μια καλύτερη τιμή. Οπότε η συμφωνημένη τιμή είναι πάντα το τελικό ποσό της κράτησης και παραβλέπεται η κανονική τιμή. Η έκπτωση υπολογίζεται εδώ αυτόματα. Και σε περίπτωση τώρα που η κράτηση έχει έρθει από κάποιο κανάλι, όπως τώρα μιλάμε για την Booking.com, εδώ στο πεδίο παρατηρήσεις από κανάλι, το σύστημα σας δίνει και άλλες πληροφορίες από το extranet, αλλά μαζί με όλες τις άλλες πληροφορίες σας δικαιολογεί και την έκπτωση. Αν για παράδειγμα αυτός ήταν τζίνος και πήρε ένα 10% ή αν έκλεισε από το mobile app της Booking. Και κάτι τελευταίο. Εδώ στο υπόλοιπο βλέπουμε ότι είναι προσαυξημένο κατά 24 ευρώ, που ουσιαστικά είναι ο φόρος διαμονής που έχει υπολογιστεί πάνω στη συμφωνημένη τιμή μας. Οι παρατηρήσεις εδώ είναι για να γράψετε εσείς ό,τι σχόλιο θέλετε για την κράτηση. Και τώρα να σας δείξω έτσι και κάποιες περαιτέρω ενέργειες που μπορώ να κάνω από το παράθυρο της κράτησης. Να ξεκινήσω με το κομμάτι της επικοινωνίας, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό στις μέρες μας. Και να πάμε να το ξεκινήσουμε αυτό από την καρτέλα μηνύματα. Η καρτέλα μηνύματα ουσιαστικά σας επιτρέπει να έχετε πρόσβαση στο chat που είναι μέσα στα extranets της Booking.com και της Airbnb. Είναι για αυτά τα δύο κανάλια. Εδώ μπορείτε να βλέπετε όλο το ιστορικό ουσιαστικά που έχετε, τις συνομιλίες που έχετε με τον πελάτη στο εκάστοτε του αντίστοιχου extranet. Μπορείτε και να απαντήσετε από εδώ κανονικά. Όσον αφορά τώρα το email, προϋποθέτει ότι εδώ έχουμε πάρει το email του πελάτη. Οπότε εδώ έχω κάποια πρότυπα email, μπορείτε να έχετε όσα πρότυπα θέλετε, όσες γλώσσες θέλετε, δεν υπάρχει καμία δέσμευση. Οπότε για παράδειγμα να δούμε το ευχαριστήριο email, το ανοίγω από εδώ να το δούμε καλύτερα. Ένα πρότυπο email λειτουργεί σαν κανονικό email, δηλαδή μπορείτε να έχετε μέσα φωτογραφίες, links, οτιδήποτε χρειαστείτε. Εδώ βλέπετε ότι τώρα αυτό το συγκεκριμένο πρότυπο έχει πάρει αυτόματα το ονοματεπώνυμο του πελάτη. Υπάρχουν διάφορες μεταβλητές που μπορούμε να προσθέσουμε και το πρότυπο του email να αντλεί δεδομένα αυτόματα είτε από τον πελάτη είτε από την κράτηση. Φυσικά σε περίπτωση που θέλετε να στείλετε το email εσείς χειροκίνητα, μπορείτε και να το επεξεργαστείτε πριν το στείλετε, γιατί μπορεί στη συγκεκριμένη πελάτσα να θέλετε να της δώσετε κάποια επιπλέον πληροφορία. Οπότε, τα email αυτά μπορούν να στέλνονται από εσάς. Υπάρχει βέβαια και η αυτοματοποιημένη αποστολή, γιατί για να υπάρχει μεγαλύτερη συνέπεια και για να μην έχετε κι εσείς στο μυαλό σας κάθε φορά email χρειάζεται να στείλετε και σε ποιον, οπότε αυτοματοποιείτε τη διαδικασία, λέγοντας για παράδειγμα ότι το ευχαριστήριο email θέλετε να στέλνετε αυτόματα 1-2 ώρες μετά το checkout, ώστε να, για παράδειγμα, να προτρέψετε τον πελάτη να σας αφήσει μια κριτική όπου χρειάζεστε εσείς για τα review σας. Οπότε υπάρχει και αυτή η επιλογή. Και προχωράμε τώρα να δούμε κάποιες άλλες από τις βασικές λειτουργίες μέσα από το παράθυρο της κράτησης και πάμε να δούμε πιο συγκεκριμένα για τον πελάτη. Να ξεκινήσουμε από εδώ. Εδώ έχω όλα τα στοιχεία του πελάτη μου. Εδώ είναι και οι κατηγορίες που σας είπα νωρίτερα, που μπορείτε ουσιαστικά να τον ταξινομήσετε. Και μπορείτε να τον ταξινομήσετε και σε 2 κατηγορίες, έτσι, και σε παραπάνω δηλαδή από μία. Σε περίπτωση που αυτός ο πελάτης είναι κάποια εταιρεία, είναι κάποιος πελάτης που θέλει τιμολόγιο, πατώντας το κουμπάκι στοιχεία τιμολόγησης, μου ανοίγουν και αυτές εδώ οι επιλογές, όπου και για Έλληνες πελάτες, βάζοντας εδώ το άφημί του πελάτη και πατώντας ανάκτηση δεδομένων, συμπληρώνονται αυτόματα όλα τα στοιχεία τιμολόγησης του πελάτη.
Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο για να μην υπάρχουν λάθη, συμπληρώνονται αυτόματα για να εκδώσετε σωστά τα παραστατικά σας. Πάμε τώρα να δούμε και το κομμάτι της τιμολόγησης. Αν έρθω εδώ, μάλλον για να το δούμε έτσι πιο ολοκληρωμένα, ξεκινάω από την καρτέλα των extras. Εδώ, αν προσφέρετε στους πελάτες σας κάποια έξτρα παροχές, είτε είναι υπηρεσίες, είτε είναι προϊόντα, μπορείτε να έχετε εδώ μία λίστα παραμετροποιήσιμη και αυτή, με όλες τις παροχές σας, και να προσθέτετε ουσιαστικά μία επιπλέον χρέωση, την κράτηση και στο υπόλοιπο του πελάτη. Τώρα, εδώ τη λίστα μπορείτε να την έχετε πάρα πολύ αναλυτικά, βάζοντας ένα-ένα τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες, είτε μπορείτε να τις έχετε και σε κατηγορίες, για παράδειγμα, αναψυκτικά, mini bar, με προεπιλεγμένη πάντα την τιμή εδώ για να προσθέσετε την έξτρα χρέωση. Οπότε, εδώ προσθέτουμε αν υπάρχουν επιπλέον χρεώσεις και πάμε στην ανάλυση του κόστους, όπου εδώ στο σύνολο έχω αρχικά το συνολικό ποσό της κράτησής μου. Βλέπουμε εδώ και το φόρο διαμονής που έχει προσθεθεί στην αντίστοιχη επιλογή. Αν υπήρχαν επιπλέον χρεώσεις θα εμφανιζόντουσαν εδώ. Εδώ βλέπουμε το υπόλοιπο του πελάτη, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή στα 1.374 ευρώ. Τώρα, πάμε να δούμε τα βήματα τιμολόγησης. Το βήμα που θα σας δείξω τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό αν θέλετε να έχετε πολύ σωστά ενημερωμένα τα υπόλοιπα όλων των πελατών σας. Αυτό το βήμα λοιπόν λέει ότι πρέπει να έρθω εδώ στην καρτέλα πληρωμές και να προσθέσω ό,τι πληρωμή λαμβάνω από τον πελάτη. Είτε αυτή η πληρωμή είναι εξόφληση είτε είναι προκαταβολή. Οπότε, σε περίπτωση για παράδειγμα προκαταβολής, έρχομαι εδώ, επιλέγω ότι ο πελάτης μου έδωσε μια προκαταβολή των 200 ευρώ για παράδειγμα, βάζω εδώ το ποσό και αποθηκεύω. Εφόσον αποθηκεύσω, έχει ενημερωθεί εδώ το υπόλοιπο, έχουν καταχωρηθεί οι πληρωμές μου. Είναι η ώρα για την εξόφληση. Έρχομαι πάλι στις πληρωμές, νέα πληρωμή, βάζω τον τρόπο πληρωμής πάλι εδώ και καταχωρώ και το υπόλοιπο, 1.174 που ήταν. Και αποθηκεύω. Έχω αποθηκεύσει τις πληρωμές μου, είναι σωστά ενημερωμένο το υπόλοιπο του πελάτη μου, έχει μηδενίσει και μπορώ να έρθω εδώ που λέει τελικό τιμολόγιο για να εκδώσω το παραστατικό μου. Είτε αυτό είναι απόδειξη παροχής υπηρεσιών, είτε είναι τιμολόγιο. Στο πρότυπο είναι που θα το επιλέξω. Τι θέλω να εκδώσω, απόδειξη παροχής υπηρεσιών για παράδειγμα. Είναι μόνο το πρότυπο το οποίο μπορώ να επιλέξω, δεν χρειάζεται, η σειρά θα μπαίνει αυτόματα. Και στις παρατηρήσεις, ουσιαστικά, επειδή αυτό είναι πάλι λειτουργούμε με τα templates, μπορείτε να προσθέσετε μια επιπλέον σημείωση αν θέλετε πάνω στο συγκεκριμένο παραστατικό. Παραστατικά τα παραμετροποιούμε βάζοντας το λογότυπό σας και τα στοιχεία του καταλύματος και ό,τι άλλο θελήσετε το παραστατικό. Και παρακάτω βλέπετε ότι όλα τα υπόλοιπα στοιχεία πελάτη και κράτηση συμπληρώνονται αυτόματα με τις αντίστοιχες μεταβλητές. Εδώ, αν θέλω, μπορώ να έχω και τις πληρωμές όπως τις έχω καταχωρήσει. Κάποιος τους εξυπηρετεί αυτό. Είναι παραμετροποιήσιμα δηλαδή και τα πρότυπα. Εφόσον βεβαιωθώ ότι είναι όλα σωστά, μπορώ να έρθω εδώ στο κουμπάκι έκδοση και να εκδώσω το παραστατικό μου. Εφόσον εκδώσω το παραστατικό μου, μπορώ είτε να το εκτυπώσω να το δώσω στον πελάτη, αλλά πλέον επειδή προσπαθούμε να κάνουμε και την οικονομία στο χαρτί για το περιβάλλον, μπορώ εναλλακτικά να το στείλω με email στο email του. Ή αν θέλετε να το κρατήσετε εσείς για δικά σας στοιχεία, μπορείτε να το κάνετε export είτε σε PDF είτε σε Excel. Έχω εκδώσει το παραστατικό μου, έχει πάρει εδώ την αρρύθμισή του και δίπλα έχει εμφανιστεί τώρα μια επιλογή που λέει απόδειξη ίσπραξης φόρου, που είναι ουσιαστικά για να εκδοθεί και ο φόρος διαμονής ξεχωριστά όπως προβλέπεται βάσει νόμου, ο οποίος όμως συσχετίζεται αυτόματα με το παραστατικό. Ελέγχω και το ότι είναι όλα σωστά και προχωράω και εδώ στην έκδοση με την ίδια λογική. Υπάρχουν πολλά εργαλεία για την τιμολόγηση. Αυτή είναι η πιο απλή ουσιαστικά διαδικασία. Απλά να σας δείξω κάτι το οποίο τώρα με το My Data που είμαστε όλοι λίγο πιο προσεκτικοί. Να πω ότι εδώ στην καρτέλα τιμολόγια μπορώ να βλέπω ανα πάσα στιγμή τα τιμολόγια που έχω εκδώσει για την κράτησή μου. Και αν για κάποιο λόγο έγινε κάποιο λάθος στο παραστατικό, για παράδειγμα στη συγκεκριμένη που εκδώσαμε απόδειξη παροχής υπηρεσιών, μας κάλεσε και τελικά ήθελε τιμολόγιο. Μπορούμε, πατώντας αυτό εδώ το κουμπάκι, να εκδώσουμε άμεσα το αντίστοιχο πιστωτικό παραστατικό. Πάλι είναι αυτόματα όλα τα στοιχεία ενημερωμένα. Απλά προχωράμε στην έκδοση του πιστωτικού και μετά εκ νέου θα εκδώσουμε το τιμολόγιο. Επομένως, είναι πολύ άμεση και η πίστοση του παραστατικού μας. Και να σας πω ότι όταν πατήσαμε το κουμπάκι έκδοση, κάτι πολύ βασικό, τα παραστατικά μας ανέβηκαν αυτόματα και στο My Data.
Εάν κάποιος για τον χύψη λόγο δεν θέλει να ανεβάζει τα παραστατικά του αυτόματα, αλλά θέλει να τα ανεβάζει χειροκίνητα, έχουμε δύο επιλογές, είτε να ανεβάζει ένα-ένα τα παραστατικά του, μεμονωμένα δηλαδή, είτε στο My Data, είτε μαζικά, δηλαδή να επιλέξει μια περίοδο. Θέλω για παράδειγμα να ανέβει στο My Data ό,τι έχω εκδώσει από χθες μέχρι σήμερα ή μέσα στην ημέρα μου. Αν δεν θέλω το αυτόματο, λοιπόν, υπάρχουν και αυτές οι δύο επιλογές. Επομένως, κάπου εδώ ολοκληρώνουμε με τα βασικά εργαλεία του παραθύρου της κράτησης. Ό,τι ερώτηση έχει προκύψει, υπενθυμίζω, μπορείτε να τη γράψετε στο chat να τη δούμε στο τέλος. Θα κλείσω τώρα από εδώ για να πάμε στο επόμενο εργαλείο μας. Πριν πάμε στο επόμενο όμως εργαλείο μας, να πούμε ότι εδώ βλέπουμε και τη συντήρηση δωματίων. Η συντήρηση δωματίων μας επιτρέπει αν χρειάζεται κάποια εργασία ή κάποιο maintenance job που πρέπει να γίνει στο κατάλημα, για παράδειγμα, έχει χαλάσει κάποιο air condition. Κλείνοντας εδώ το ημερολόγιο μου με μια συντήρηση δωματίων εύκολα από τη λαμπίτα, μπλοκάρεται και η διαθεσιμότητα στα κανάλια, επομένως δεν έχω να ενημερώσω τα κανάλια. Και αφού είπαμε για τη συντήρηση, να πούμε και για το άλλο μεγάλο κομμάτι που μας απασχολεί, που είναι η καθαριότητα. Για την καθαριότητα. Υπάρχουν δύο τρόποι να τη διαχειριστούμε στο Hotelinga. Ο πρώτος τρόπος είναι σε πραγματικό χρόνο. Αυτό σημαίνει ότι αν εσείς διαχειρίζεστε το κατάλημα απομακρυσμένα από το κινητό σας κτλ., μπορείτε να έχετε άμεση πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία για το ποια δωμάτια έχουν καθαριστεί και τι εργασίες έχουν ολοκληρωθεί από το προσωπικό καθαριότητας. Ο πρώτος λοιπόν αυτός τρόπος, εδώ δίπλα στο κάθε δωμάτιο βλέπουμε αυτή τη στιγμή ένα εικονίδιο που συμπίπτει σε όλα τα δωμάτια, είναι ένας κάδος. Αυτός ο κάδος υποδηλώνει ότι όλα τα δωμάτια αυτή τη στιγμή είναι βρώμιτα και χρειάζονται καθάρισμα. Για να δούμε πώς λειτουργεί, πάμε επιλογές, εργαλεία. Το προσωπικό καθαριότητα σε αυτή την περίπτωση πρέπει να έχει κάποιο smartphone, είναι απαραίτητη προϋπόθεση για τον τρόπο αυτόν, οπότε εφόσον έχει smartphone, θα έχει πρόσβαση στο σύστημα και θα βλέπει μόνο αυτήν τη σελίδα, τίποτα άλλο από τα σημεία του συστήματος, κανένα άλλο σημείο. Μόνο αυτή τη σελίδα με όλες τις εργασίες που έχουν να γίνουν για την ημέρα. Αυτό εδώ το τριγωνάκι, το warning σημάδι, μας δείχνει ότι υπάρχει και άφιξη για την ημέρα, ώστε να ξέρουν να βάλουν προτεραιότητα τις συγκεκριμένες εργασίες. Τώρα, για παράδειγμα, ξεκινάνε να καθαρίζουν με το δωμάτιο 104 που έχει και αναχώρηση σήμερα. Κλικάρουν μία φορά πάνω στο task, το task γίνεται πορτοκαλί. Εσείς είστε ενημερωμένοι ότι καθαρίζετε σε πραγματικό χρόνο, γιατί έχει βγει εδώ η σκουπίτσα. Εφόσον τώρα ολοκληρωθεί το καθάρισμα του συγκεκριμένου δωματίου, επιστρέφουν στη σελίδα που έχουν πρόσβαση μέσα από το smartphone, πατάνε άλλη μία φορά πάνω στη συγκεκριμένη εργασία που γίνεται πράσινη. Εσείς είστε ενημερωμένοι ότι το δωμάτιο 104 είναι καθαρό και έτοιμο για τον επόμενο πελάτη, εφόσον υπάρχει άφιξη, γιατί έχει εμφανιστεί εδώ ο ήλιος. Οπότε αυτός είναι online τρόπος σε πραγματικό χρόνο που απαιτεί έναν επιπλέον χρήστη ουσιαστικά που θα έχει πρόσβαση μόνο σε αυτό το σημείο. Πάμε να δούμε και τον παραδοσιακό τρόπο. Ο παραδοσιακός τρόπος είναι μέσω των αναφορών του συστήματος, οπότε αν πάω εδώ επιλογές, αναφορές, ουσιαστικά μεταβαίνω στα στατιστικά του λογαριασμού μου, όπου επειδή είναι πάνω από 135 τα reports, στην αρχή μπορείτε να έχετε τα 10 αγαπημένα σας, αυτά που χρησιμοποιείτε πιο συχνά, για άμεση πρόσβαση. Το συγκεκριμένο report καθαριότητας είναι ενδεικτικά, θα σας δείξω το 18, γιατί ανάλογα το είδος του καταλήμματός σας μπορεί να σας είναι χρήσιμη και κάποια άλλη αναφορά. Οπότε πάμε να δούμε αυτό σαν γενικό κανόνα. Ανοίγοντας ένα συγγνώμη, θα σας δείξω και αυτό. Ανοίγοντας ένα report από εδώ, από αυτό το κουμπάκι, βάζω εδώ το διάστημα για το οποίο θέλω το σύστημα να μου δώσει δεδομένα. Αυτό ισχύει για όλα τα στατιστικά, γιατί μπορεί να θέλουμε να δούμε κάποια στατιστικά μας για μια παρελθοντική περίοδο για να δούμε τα στοιχεία μας, ή μπορεί να θέλουμε να δούμε για κάποια μελλοντική περίοδο ώστε να παρακολουθήσουμε τις προβλέψεις μας. Οπότε εδώ αρκεί να βάλουμε το διάστημα για το οποίο θέλουμε να ενημερωθούμε. Εδώ επιλέγω όλα τα δωμάτια. Μπορείτε να δείτε και κάποιο στατιστικό report για κάποιο συγκεκριμένο δωμάτιο. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για εσάς που έχετε διαμερίσματα. Οπότε, εφόσον συμπληρώσω εδώ, κάθε report μπορώ είτε να το δώσω στην οθόνη μου, που έτσι θα γίνει τώρα, αλλά μπορείτε επιπλέον και να το εκτυπώσετε απευθείας, να το εξάγετε είτε σε ένα PDF είτε σε ένα Excel αρχείο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς φαίνεται. Υπάρχουν δύο πίνακες. Στον πρώτο πίνακα είναι οι αναχωρήσεις μου ουσιαστικά που γίνεται ολικό καθάρισμα δωματίου. Βλέπετε εδώ τις αφίξεις, υπάρχουν και οι αφίξεις μας, ώστε να μπουν σε προτεραιότητα τα δωμάτια αυτά. Όλες οι βασικές πληροφορίες που χρειαζόμαστε.
Παρακάτω έχουμε ουσιαστικά τις παραμονές μας με τα tasks καθαριότητας, όπως το έχουμε ορίσει στην αρχή στις ρυθμίσεις. Θα δώσω ένα παράδειγμα τώρα. Για παράδειγμα, ότι στο κατάλημά σας έχετε προγραμματισμένο το σκούπισμα δωματίου, την αλλαγή σεντονιών και πετσετών κάθε 2 ημέρες. Αυτό το ρυθμίζουμε στο σύστημα στην αρχή κατά το σετάρισμα του λογαριασμού και ανάλογα τις αφίξεις σας εμφανίζονται αυτόματα και τα αντίστοιχα task. Ότι πρέπει, για παράδειγμα, στο δωμάτιο 102 που μόλις ήρθε η άφηξη, μεθαύριο κάθε 2 μέρες, να εμφανιστεί το task για την αλλαγή σεντονιών, για παράδειγμα. Οπότε πάμε λίγο πίσω. Είπαμε ότι στην αρχή έχουμε τις 10 αγαπημένες μας αναφορές και μετά, παρακάτω, είναι όλες οι υπόλοιπες αναφορές μας, οι οποίες είναι χωρισμένες σε κατηγορίες. Έχουμε δηλαδή αναφορές. Εδώ έχουμε και τα custom reports, τα οποία ουσιαστικά μπορείτε να βάλετε κάποια φίλτρα που θέλετε εσείς να προσαρμόσετε, ώστε να δείτε τα στοιχεία που εσείς θέλετε. Κάτω από, από αυτή τη λειτουργία, τα υπόλοιπα στατιστικά είναι χωρισμένα σε κατηγορίες. Αρχή έχουμε στατιστικά για τις κρατήσεις, μετά έχουμε στατιστικά για πωλήσεις, για έσοδα, για τους πελάτες μας, το ιστορικό κρατήσεων και χρηστών, για τα πρακτορία μας, για την καθαριότητα, για την τιμολόγηση, για τα κανάλια, για τη μηχανή κρατήσεων και για το My Data. Και το My Data είναι επίσης χρήσιμες γιατί μπορεί να θέλει να κάνει κάποια διασταύρωση ο λογιστής, οπότε εύκολα εξάγεται το αντίστοιχο report να το προωθήσετε. Ενδεικτικά θα σας δείξω εγώ κάποιες αναφορές. Αν είδατε κάποια αναφορά από κάποια κατηγορία, εννοείται μου γράφετε στο chat να το δούμε. Ενδεικτικά να δούμε κάποιες εδώ από τις αγαπημένες για την πληρότητα. Να σας δείξω την 23 και να δούμε και την αναφορά, να δούμε μια πιο αναλυτική στην αρχή, την 9. Οπότε, ανοίγω αυτή την αναφορά. Θέλω για παράδειγμα να δω πληρότητά μου από την 1η Οκτωβρίου μέχρι και σήμερα. Αυτό το demo είναι ξενοδοχειακό, όπως έχουμε δει μέχρι στιγμής, έτσι. Οπότε, σε αυτό εδώ το report υπάρχουν και κάποιοι τύποι δωματίου που έχω κλείσει, οπότε θα εμφανιστούν λίγοι παραπάνω, στους οποίους μπορούμε να τους ευνοήσουμε. Οπότε, εδώ στα αριστερά έχουμε τους τύπους μας, όταν μιλάμε για κάποιο ξενοδοχειακό κατάλημα. Αν πρόκειται για διαμερίσματα ή για μεμονωμένες άλλες καταχωρήσεις, βίλες, σουίτες κτλ. Ο κάθε τύπος, αν δεν έχετε μάλλον τύπους, εμφανίζεται σαν ξεχωριστή καταχώρηση στο κάθε διαμέρισμά σας. Οπότε εδώ βλέπουμε τις διενυκτερεύσεις μας και τις διαθέσιμες, την πληρότητα αναλυτικά για τον κάθε τύπο για το διάστημα που έχουμε ορίσει, το τζίρο αλλά και το ADR, τη μέση τιμή μας. Και παρακάτω έχουμε ουσιαστικά και μια γενική πληρότητα για την περίοδο αυτή. Μία άλλη αναφορά για την πληρότητα είναι η 23, οπότε είδαμε λίγο πιο αναλυτικά, υπάρχουν και ακόμα πιο αναλυτικές. Και πάμε λίγο σε πιο γενικό επίπεδο τώρα, να δούμε την 23, που θέλουμε με μια πολύ γρήγορη ματιά να αξιολογήσουμε την πληρότητα, χωρίς να μπούμε σε περαιτέρω λεπτομέρειες. Οπότε εδώ ουσιαστικά η μαύρη είναι η τύπη που σας είπα πριν ότι έχω κλείσει, οπότε τους παραβλέπουμε. Όσο πιο κόκκινο είναι το χρώμα για την κάθε ημέρα, τόσο μεγαλύτερη είναι και η πληρότητά μου. Δηλαδή, πάμε από το πράσινο στο κίτρινο, στο πορτοκαλί, στο κόκκινο. Με μια γρήγορη ματιά μπορούμε να δούμε για τον κάθε τύπο δωματίου τι πληρότητα έχω. Οπότε, για παράδειγμα, μπορώ να δω ότι αυτός ο τύπος δωματίου εδώ, μάμα μία, έχει σταθερά υψηλή πληρότητα. Σε αντίθεση με αυτό το τύπο δωματίου, για παράδειγμα, που έχει πολύ χαμηλή πληρότητα και μπορεί να θέλω να κάνω κάποια προσφορά για να βοηθήσω στην αύξηση της πληρότητάς του. Οπότε εδώ με μια γρήγορη ματιά βλέπω την πληρότητά μου. Τώρα από εδώ μπορώ να κάνω εξαγωγή και στατιστικών για κρατήσεις, για πληρωμές, για έσοδα και να τις προωθήσω αν θέλει να τις δει και κάποιο άλλο τμήμα. Μία άλλη πολύ σημαντική αναφορά είναι να δούμε την 55, η οποία είναι για τα πρακτορία μας. Επομένως, αυτό που έχω εγώ εδώ τα κατάλληλα στοιχεία, αυτό που μπορούμε να δούμε ότι οι αναφορές αυτές σας καλύπτουν είτε για καθημερινές λειτουργίες για να παρακολουθήσετε, για παράδειγμα, τις πληρωμές, τις αφίξεις, την καθαριότητα, είτε όμως για να μελετήσετε για το κατάλημά σας άλλα πιο βασικά στοιχεία, όπως την πληρότητα, όπως τα μερίδια πρακτορείων, που είναι κάτι δυναμικό και θέλουμε να το παρακολουθούμε σταθερά. Οπότε να σας βοηθήσουν με αυτόν τον τρόπο
να αξιολογήσετε και να λάβετε πιο σωστές στρατηγικές αποφάσεις για τη συνεργασία σας, για το κατάλημά σας. Εδώ φαίνονται όλα μας τα πρακτορία, φαίνονται και οι direct κρατήσεις, οι απευθείας κρατήσεις μας, στο διάγραμμα και στο πινακάκι. Υπάρχει και άλλη αναφορά αντίστοιχη με περισσότερες πληροφορίες εδώ, οπότε μπορούμε να δούμε για όλα μας τα πρακτορία, τον αριθμό διανυκτερεύσεων και κρατήσεων και το μέσο όρο, και αυτό είναι πολύ σημαντική πληροφορία, νυχτών ανακράτηση, τη διάρκεια της κράτησής μας δηλαδή. Πάμε πίσω. Υπάρχουν και κάποια άλλα εργαλεία. Εδώ όμως κάπου ολοκληρώνουμε με τις βασικές λειτουργίες του PMS. Επομένως, αν είδατε κάτι άλλο είτε είναι κάτι διαφορετικό στη δική σας περίπτωση, το αφήνετε στο chat, το βλέπουμε σε δεύτερο χρόνο και τώρα θα προχωρήσουμε στο Channel Manager. Όπως είπαμε, το σύστημα, το Hoteliga είναι 3 σε 1. Δεν χρειάζεται να φύγουμε από εδώ. Ερχόμαστε στις επιλογές και πάμε Channel Manager για να μεταβούμε στο Channel Manager. Εδώ, εντάξει, υπάρχουν διάφορες επιλογές ανάλογα τα κανάλια στα οποία προωθείτε το κατάλημά σας και ανάλογα και την τιμολογική σας πολιτική και άλλα κριτήρια που είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε μαζί. Τώρα το πιο σύνηθες είναι να μπω στο ημερολόγιο. Αυτό το demo να σας πω ότι το έχουμε συνδέσει μόνο με την Booking.com και αυτό μπορεί να φανεί εδώ που βλέπουμε το λογότυπο της Booking.com. Αντίστοιχα, θα φαινόταν τα λογότυπα άλλων καναλιών τα οποία θα είχατε συνδέσει σε Airbnb, Expedia κτλ. Δίπλα από τον κάθε τύπο δωματίου. Αυτή εδώ τώρα η σελίδα μπορεί να σας θυμίζει λίγο το extranet της Booking.com, είναι πολύ παρόμοια η λογική. Και από εδώ, καθώς η διασύνδεση με τα κανάλια είναι αμφίδρομη, είναι two-way connection, μπορούμε όπως λαμβάνουμε κρατήσεις από τα κανάλια στο ημερολόγιο που ήμασταν πριν, αντίστοιχα από εδώ μπορούμε να ορίσουμε τιμές, διαθεσιμότητα και περιορισμούς σε όλα τα συνδεδεμένα κανάλια με μία μόνο κίνηση. Μπορώ, για παράδειγμα, για τις 11 Νοεμβρίου να έρθω εδώ, αυτός ο τύπος δωματίου, ο φούξια, έχει 2 δωμάτια. Μπορώ να πω ότι για τις 11 Νοεμβρίου, αντί για 2 δωμάτια που έχει ο τύπος αυτός, θέλω να στείλω διαθεσιμότητα μόνο για το 1. Ή θέλω να κάνω stop sales. Ή αντίστοιχα θέλω να αλλάξω την τιμή μου για τη συγκεκριμένη ημερομηνία, γιατί βλέπω ότι έχω ζήτηση ή γιατί αντίστοιχα θέλω να το προωθήσω για να αυξήσω την πληρότητά μου για τη συγκεκριμένη ημερομηνία γιατί είναι χαμηλή. Αντίστοιχα μπορώ να έρθω εδώ στο κουμπάκι μαζική ενημέρωση και να αλλάξω είτε τις τιμές, είτε τους περιορισμούς, είτε τη διαθεσιμότητα για ένα μεγαλύτερο διάστημα αυτή τη φορά. Συγγνώμη, να πάω εδώ στο μέχρι. Για όλο το μήνα, για παράδειγμα τον Νοέμβριο, να επιλέξω τον εκάστοτε τύπο δωματίου και να ορίσω εδώ την τιμή μου ή αντίστοιχα και τιμή επιστρέψιμη τιμή μου. Επομένως, κάπως έτσι λειτουργεί και για να ορίσω διαθεσιμότητα ή να κάνω stop sales ή να αλλάξω το allotment μου ή να ορίσω περιορισμούς, είτε minimum stay είτε κάποιον άλλο περιορισμό που έχετε στα εκάστοτε κανάλια, γιατί δεν έχουν και όλα τα κανάλια τους ίδιους περιορισμούς. Οπότε από εδώ ενημερώνω τα κανάλια μου με μία κίνηση. Αν έχω διαφορετικές πληροφορίες, αν θέλω να στείλω μάλλον διαφορετικές πληροφορίες, στο κάθε κανάλι είναι κάτι το οποίο και αυτό μπορεί να γίνει είτε με σύνδεση τιμοκαταλόγων είτε ορίζοντας διαφορετικές πληροφορίες. Και αφού ολοκληρώσαμε και με το Channel Manager, πάμε να δούμε τη μηχανή κρατήσεων. Να κάνω μια ανανέωση της σελίδας, μήπως έχει λήξει το session. Οπότε, έχουμε και τη δική μας μηχανή κρατήσεων. Πολύ σημαντικό να αναφέρω ότι η μηχανή κρατήσεων μας δεν έχει προμήθειες. Επομένως, όσες κρατήσεις και να λάβετε, υπάρχει το fixed κόστος της συνδρομής σας και δεν υπάρχουν περαιτέρω προμήθειες ανακράτηση. Αυτή είναι η αρχική σελίδα της μηχανής κρατήσεων που παραμετροποιούμε εμείς για εσάς. Δηλαδή, εσείς μας στέλνετε μια ωραία φωτογραφία που θέλετε για το background. Υπάρχουν και κάποιες άλλες επιλογές που μπορούμε να παραμετροποιήσουμε, όπως το λογότυπο ή τα χρωματάκια. Και αντίστοιχα, εμείς προετοιμάζουμε τη σελίδα. Η μηχανή κρατήσεων τώρα στην ιστοσελίδα σας διασυνδέεται είτε με το link το οποίο μπαίνει πίσω από κάποιο booking button που θα επιλέξετε εσείς, είτε ένα κουμπάκι που θα λέει κάνε κράτηση εδώ, book here, book online, ό,τι θέλετε, όπως θέλετε να το ονομάσετε. Και επιπλέον προσφέρουμε και τον κώδικα. Υπάρχει ένας κώδικας που μπορείτε να βάλετε στην ιστοσελίδα σας, ένα widgetάκι, ένα μικρό δηλαδή πλαίσιο,
στο οποίο μπορεί ο πελάτης να επιλέξει τις ημερομηνίες για τις οποίες θέλει να κάνει κράτηση και μετά να μεταβεί στα αποτελέσματα της μηχανής κρατήσεων. Θα τα δούμε εδώ τώρα τη σελίδα δηλαδή που θα μεταβεί στην προκειμένη περίπτωση. Όταν πατήσω αναζήτηση, απλά να σας πω ότι εδώ μπορείτε για τη μηχανή κρατήσεων να κάνετε προσφορές, είτε σε ένα γενικό επίπεδο. Για παράδειγμα, για την περίοδο μετά τα Χριστούγεννα, θέλω όποιος πελάτης θέλει να κάνει κράτηση μέσα από την ιστοσελίδα μου να έχει μια έκπτωση 10%, οπότε ισχύει για όλους. Είτε να δημιουργήσετε τους δικούς σας προσωπικούς εκπτωτικούς κωδικούς και να τους δώσετε σε μια συγκεκριμένη ομάδα πελατών που θέλετε να προσελκύσετε. Είτε, για παράδειγμα, θα μπορούσε να είναι loyalty, στους πιστούς πελάτες σας που θέλετε να τους ανταμείψετε, ή μπορεί να είναι κάποια άλλη έκπτωση είτε στη διαμονή είτε στη διατροφή σε κάποια άλλη ομάδα πελατών. Οπότε αφού επιλέξω εδώ την περίοδο για την οποία θέλω να κάνω κράτηση ή αν την έχω επιλέξει ήδη στο πλαίσιο στην ιστοσελίδα, μεταβαίνω εδώ στο αντίστοιχα αποτελέσματα. Η μηχανή κρατήσεων, υπενθυμίζω, διαβάζει τη διαθεσιμότητα όπως την είχαμε δει στο ημερολόγιο. Οπότε εδώ μπορώ για παράδειγμα να έρθω να δω ένα διαθέσιμο δωμάτιο, να δω τις φωτογραφίες σε πιο μεγάλο μέγεθος και καλύτερη ανάλυση. Μπορώ να έχω και κάποιο κειμενάκι εδώ για το συγκεκριμένο τύπο δωματίου ή διαμέρισμα, τις παροχές στα αντίστοιχα εικονίδια. Οπότε αφού έχω τις πληροφορίες μου αναλυτικά, αν θέλω μπορώ να έχω και τα τετραγωνικά μέτρα όπως είδαμε. Δεν θυμάμαι αν το έχω προσθέσει εδώ ή σε κάποιο άλλο τύπο δωματίου μάλλον. Εδώ μπορώ να πατήσω και να δω και όρους χρήσης και προϋποθέσεις αναλυτικά όπως τα έχω στο κατάλημά μου, είτε όσον αφορά την ακύρωση, τα παιδιά, τα κατοικίδια και όποια άλλη πληροφορία θέλετε εσείς. Οπότε εδώ μπορεί κάποιος να επιλέξει το δωμάτιο για το οποίο θέλει να κάνει κράτηση. Φυσικά μπορεί να κάνει κράτηση και για περισσότερα από ένα δωμάτια. Και αφού το επιλέξει, προχωράει στο επόμενο βήμα. Τώρα το επόμενο βήμα ουσιαστικά είναι ένα summary, το οποίο κάποιος μπορεί να επιλέξει αριθμό ενηλίκων, παιδιών, τη διατροφή του. Εδώ πάλι είναι παραμετροποιήσιμες οι επιλογές σας. Και παρακάτω μπορεί να κάνει κράτηση και να πληρώσει και για κάποια άλλη υπηρεσία που προσφέρετε. Οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, μπορεί να είναι και κάποιο προϊόν δηλαδή. Είτε είναι μασάζ, μετά πάμε στις υπηρεσίες δηλαδή, κάποιο transfer. Ό,τι άλλες επιλογές έχετε εσείς, είτε είναι δικές σας in-house που τις προσφέρετε, είτε είναι μέσω συνεργατών που τις προωθείτε. Μετά να προχωρήσει κάποιος μάλλον στην πληρωμή. Εδώ θα συμπληρώσω τα προσωπικά του στοιχεία που έτσι ακριβώς θα πέσουν και στο PMS, στο Hoteliga προσυμπληρωμένα. Εδώ θα επιλέξω τον τρόπο πληρωμής. Για τους τρόπους πληρωμής να σας πω ότι υποστηρίζουμε όλους τους παραδοσιακούς τρόπους πληρωμής, είτε δηλαδή κάποιος να πληρώσει κατά την άφηξή του ή κατά την αναχώρησή του στο κατάλημα, είτε να κάνει τραπεζική μεταφορά όλου του ποσού στο λογαριασμό της προτίμησής σας, είτε προκαταβολής. Έχουμε και διασύνδεση με ελληνικές τράπεζες Eurobank και Alpha Bank, αν κάποιος θέλει να πληρώσει online με την κάρτα του. Επίσης δίνεται η επιλογή της πιστωτικής κάρτας και μετά έχουμε διασύνδεση με online πύλες πληρωμών, όπως είναι η PayPal, το Checkout, το Braintree, σας λέω τις πιο γνωστές, υπάρχουν και κάποιες άλλες επιλογές. Οπότε επιλέγει εδώ ο πελάτης τον τρόπο πληρωμής, αντίστοιχα θα του εμφανιστούν από κάτω και απαραίτητες πληροφορίες. Μπορεί να αφήσει και κάποιο σχόλιο εδώ. Τικάρει εδώ, πατάει να γίνει κράτηση και αφού ολοκληρώσει την κράτησή του θα συμβούν δύο πράγματα. Αυτός θα λάβει ένα email αυτόματο επιβεβαίωσης από την πλευρά σας, που το έχουμε ρυθμίσει έτσι μέσα στο Hoteliga, και παράλληλα η κράτηση θα πέσει στο PMS με όλα τα στοιχεία και θα ενημερωθούν τα υπόλοιπα συνδεδεμένα κανάλια σε πραγματικό χρόνο για τη διαθεσιμότητα. Οπότε αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί και η μηχανή κρατήσεων. Επομένως, αυτές είναι οι πιο βασικές λειτουργίες του συστήματος. Σας έδειξα έτσι κάποιες ενδεικτικές, τις βασικότερες λειτουργίες για το κάθε σύστημα, οπότε καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν εργαλεία διαχείρισης κρατήσεων, όλες οι αναφορές, το εργαλείο καθαριότητας και κάτι το οποίο ήθελα να σας πω όσον αφορά το PMS που παρέλειψα προηγουμένως, είναι ότι υπάρχει και CRM μέσα στο σύστημα, οπότε αν έρθω εδώ επιλογές πελάτες, εδώ έχω όλο μου το πελατολόγιο. Μπορώ να ψάξω και έναν συγκεκριμένο πελάτη από τα φίλτρα βάζοντας κάποιο από τα στοιχεία του. Αν έρθω εδώ και βάλω για παράδειγμα ένα επώνυμο, μου βγάζει από κάτω τον πελάτη, για τον οποίο μπορώ να δω όλα τα βασικά του στοιχεία. Μπορώ να δω τα στοιχεία τιμολόγησης,
όλες τις κρατήσεις που έχει κάνει στο κατάλημα. Μπορώ φυσικά να έχω και πρόσβαση σε όλες τις κρατήσεις τις παρελθοντικές του και τις κινήσεις για να δω αν υπάρχει κάποιο υπόλοιπο. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο και σε περίπτωση που ο πελάτης μπορεί να είναι έτσι, κάποια εταιρεία ή κάποιο πρακτορείο με το οποίο συνεργάζεστε. Επιπλέον το My Data είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι δικό μας και αυτό και περιλαμβάνεται στο PMS. Είναι ένα μέρος του PMS. Οπότε κάπου εδώ έχουμε ολοκληρώσει έτσι την παρουσίαση, να δούμε τι ερωτήσεις υπάρχουν, οπότε να μπορέσουμε να εστιάσουμε σε κάποια πράγματα. Οπότε μπορείτε να γράψετε στο chat τις ερωτήσεις σας, να ανοίξω εγώ τώρα, να δούμε και τι ερωτήσεις υπάρχουν μέχρι στιγμής. Λοιπόν, ωραία. Βλέπουμε μία ερώτηση εδώ για το Channel Manager. Ένα δευτερόλεπτο μόνο να τη... Ωραία. Ουσιαστικά η ερώτηση, είδα ότι κάποιος έχει σηκώσει χέρι, να σας πω ότι το χεράκι εδώ στο Zoom δεν λειτουργεί, δεν μπορείτε να μιλήσετε, οπότε αν θέλετε γράψτε στο chat την ερώτηση και θα σας την απαντήσω εγώ τώρα προφορικά. Το λέω για να μην χάνουμε χρόνο. Οπότε, να απαντήσω στην ερώτηση για το Channel Manager. Η ερώτηση αφορά αν κάποιος έχει διαμερίσματα. Από ό,τι καταλαβαίνω, είστε κάποια εταιρεία διαχείρισης διαμερισμάτων ή διαχειρίζεστε εσείς πολλαπλά διαμερίσματα. Και ουσιαστικά αφορά αν μπορείτε να συνδέσετε περισσότερα IDs. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, εννοείται, έτσι. Να πω ότι ναι, μπορείτε να συνδέσετε πολλαπλά IDs, για παράδειγμα στην Booking.com, στο Hotel.Liga. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και επειδή βλέπω κάτω μου έχετε ρωτήσει και για τα αφημί, ναι, αν τα διαμερίσματα αυτά ανήκουν σε διαφορετικά αφημί, πάλι δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Μπορούμε μέσα στο PMS να έχουμε πολλαπλά αφημί για να κάνουμε αντίστοιχα και την τιμολόγηση. Οπότε δημιουργούμε ξεχωριστές σειρές μετρητές για τα παραστατικά, για το αντίστοιχο αφημί, είτε είναι έδρα είτε είναι υποκατάστημα, και γίνεται κανονικά η τιμολόγηση επιλέγοντας κάθε φορά για ποιο αφημί ουσιαστικά θέλουμε να κάνουμε την τιμολόγησή μου. Ωραία, ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ και εγώ, χαίρομαι που σας κάλυψα. Απλά να πω για την υποερώτηση που δεν απάντησα λίγο πιο πριν, ότι αν δεν θέλετε, αν έχετε τύπους και δεν θέλετε να δώσετε διαθέσιμα όλα τα δωμάτια που ανήκουν στον εκάστοτε τύπο, φυσικά μπορείτε να ορίσετε εσείς στο στόχο πωλήσεων το allotment σας και να μην τα δώσετε διαθέσιμα όλα προς πώληση στα κανάλια, εννοείται. Να δούμε έτσι και κάποιες ακόμα ερωτήσεις. Αν θέλετε κι εσείς, σημειώστε ότι άλλες ερωτήσεις υπάρχουν. Ωραία, υπάρχει μία ερώτηση για τα όχι, αυτά δεν είναι αυτοματοποιημένα, είναι για τα μηνύματα μέσω των καναλιών που είδαμε πριν. Οπότε, να κάνω εδώ, για να κάνω και μία υπενθύμηση, να πάλι share την οθόνη μου, ουσιαστικά, και διορθώστε με πάλι αν κάνω κάποιο λάθος. Από ό,τι έχω καταλάβει, μιλάτε για το εργαλείο των μηνυμάτων που είναι για την Booking και για την Airbnb. Οπότε πάμε εδώ μέσα σε μία κράτηση με διπλό κλικ, την ανοίγουμε, πάμε στα μηνύματα. Οπότε η ερώτηση, για να τη μεταφέρω κιόλας και στο υπόλοιπο κοινό, είναι αν εδώ φαίνονται τα αυτοματοποιημένα μηνύματα τα οποία έχετε προγραμματίσει να στέλνετε στους πελάτες από τα εκάστοτε extranets. Booking και Airbnb δηλαδή. Και η απάντηση είναι ότι ναι, φαίνονται εδώ τα αυτοματοποιημένα μηνύματά σας. Απλά μετά μπορείτε να παρακολουθήσετε αν υπάρξει κάποια απάντηση ή κάποια νέα επικοινωνία. Ελπίζω να σας κάλυψα. Ό,τι άλλο θέλετε μου το συμπληρώνετε στο chat. Η επόμενη ερώτηση ουσιαστικά είναι αν μπορείτε να τιμολογήσετε αν δεν έχετε κάνει το checkout. Η απάντηση εδώ είναι ναι, μπορεί να γίνει τιμολόγηση. Δεν υπάρχει κλείσιμο ημέρα στο Hotel.Liga. Αυτή είναι μια σημαντική πληροφορία που δεν σας είπα και ήταν καλή ευκαιρία τώρα. Επομένως, μπορείτε να κάνετε την τιμολόγηση μιας κράτησης όποτε το θελήσετε. Αυτό, εντάξει, είναι χρήσιμο σε πάρα πολλές περιπτώσεις και είναι χρήσιμο και για τα πρακτορεία, γιατί κάποιες φορές τιμολογούμε ανακράτηση, κάποιες φορές έχουμε κάνει διαφορετική συμφωνία για τις προμήθειες που θέλουμε να δώσουμε στο εκάστοτε πρακτορείο. Επομένως, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Και υπάρχει και η λειτουργία τιμολόγηση στο Hotel.Liga, η ελεύθερη τιμολόγηση, που ουσιαστικά μπορείτε να τιμολογήσετε όποιον πελάτη θέλετε εσείς, ανεξάρτητα από κάποια κράτηση. Δεν χρειάζεται δηλαδή να υπάρχει κράτηση συνδεδεμένη. Το λέω και αυτό έτσι σαν επιπλέον πληροφορία.
Άλλες ερωτήσεις που μπορεί να... Βλέπω άλλη μία εδώ θα απαντηθεί τώρα. Πείτε μου, αν θέλετε, γράψτε και εσείς άλλες ερωτήσεις. Να σας πω ότι εννοείται ότι μπορούμε να κάνουμε, πριν απαντήσω την επόμενη ερώτηση, μπορούμε να κάνουμε και κάποιο ραντεβού. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο sales@hoteliga.com και στο 210 80 56 576. Άμα θέλετε να κάνουμε και κάποια συνάντηση για να δούμε έτσι πιο αναλυτικά για τις ανάγκες του δικού σας καταλύματος και φυσικά και για το κομμάτι της προσφοράς. Να απαντήσω λίγο στην ερώτηση. Έχουμε δύο ερωτήσεις ακόμα να απαντήσουμε. Οπότε, η πρώτη ερώτηση είναι για το σετάρισμα. Ναι, αν υπάρχει manual. Ναι, υπάρχει και υπάρχει manual που μπορείτε να έχετε ανα πάσα στιγμή πρόσβαση. Πάλι θα κάνω κοινή χρήση της οθόνης. Εδώ, πατώντας στο ερωτηματικό πάνω δεξιά στο λογαριασμό σας, ουσιαστικά μεταφέρεστε στο manual. Υπάρχουν όμως και κάποια βιντεάκια που μπορούν να σας βοηθήσουν πάρα πολύ, γιατί είναι κάποια σύντομα βίντεο, πιο στοχευμένα, ας πούμε, άμα σας εξυπηρετεί καλύτερα αυτή η βοήθεια. Να πω, υπάρχει άλλη μια ερώτηση, οπότε να απαντήσω για την εξυπηρέτηση. Υπάρχει φυσικά εξυπηρέτηση πελατών, είτε μέσω email, είτε μέσω chat, τηλεφωνική, Δευτέρα με Παρασκευή 10 με 6. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το συζητήσουμε, γιατί πάει ανάλογα με το πακέτο της συνδρομής σε κάποιες περιπτώσεις. Έχουμε ακόμα άλλες δύο ερωτήσεις. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση είναι για κάποιον που έχει διαμερίσματα ή πολλαπλούς λογαριασμούς. Υπάρχει επιλογή του multi-property account, οπότε να σας δείξω και αυτό. Αν έχετε παραπάνω από ένα καταλύματα, θέλετε να έχετε και τα στατιστικά σας ξεχωριστά ή μπορεί να έχετε και διαφορετικές μηχανές κρατήσεων. Ουσιαστικά έχετε έναν λογαριασμό για κάθε κατάλημα. Εύκολα, πατώντας εδώ που λέει admin παπάκι hoteliga αυτή τη στιγμή, από κάτω θα σας εμφανιστούν και οι άλλες επιλογές ή η άλλη επιλογή ανάλογα πόσο άλλα καταλήμματα έχετε, για να μπορείτε να μεταβαίνετε από τον έναν λογαριασμό στον άλλον, χωρίς να κάνετε κάθε φορά αποσύνδεση και σύνδεση, logout και login δηλαδή. Οπότε εύκολα και μεταφέρεστε και στην αντίστοιχη σελίδα, έτσι, γιατί μπορεί να θέλετε να δείτε τα ημερολόγια. Οπότε, όντας εδώ στο ημερολόγιο, θα μεταβείτε στο ημερολόγιο πάλι του άλλου λογαριασμού. Έχουμε και άλλη μια ερώτηση για την παραμετροποίηση για τους τρόπους πληρωμής που θέλουμε να εμφανίζονται σε ένα παραστατικό. Ωραία, πώς κάνουμε αυτή την παραμετροποίηση? Αρχικά, αυτό είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το δούμε συγκεκριμένα, όμως πρέπει ένα πράγμα είναι να ορίσουμε τους τρόπους πληρωμής μέσα στο σύστημα. Πάω λίγο πάλι πίσω στο λογαριασμό. Οπότε εδώ, όπως είπαμε, αν πάω επιλογές ρυθμίσεις, εδώ έχω πρόσβαση σε όλες τις ρυθμίσεις του λογαριασμού μου. Αν έρθω εδώ, τιμολογιακή πολιτική, τρόπους πληρωμής, εδώ μπορώ να έχω όλους τους τρόπους οι οποίοι θέλουν να εμφανίζονται σαν επιλογές, έτσι. Αφού τους έχω εδώ φτιάξει σωστά και τους έχω ενεργοποιημένους και έχουμε κάνει και την αντιστοίχηση για το My Data να εμφανίζονται σωστά, το πώς φαίνονται πάνω στα παραστατικά είναι θέμα μεταβλητών. Επομένως, μπορούμε να σας στείλουμε τις οδηγίες ή να σας παραμετροποιήσουμε ένα πρότυπο για να εμφανίζονται οι τρόποι πληρωμής πάνω στα παραστατικά. Χρειάζεστε κάτι έτσι περαιτέρω σε αυτή την ερώτηση ή σας έχω καλύψει? Νομίζω, περιμένω έτσι και την επιβεβαίωση και γι' αυτό. Νομίζω έτσι σας έχω καλύψει το μεγαλύτερο μέρος και έχουμε καλύψει και τις ερωτήσεις. Θα σας στείλουμε και email με την παρουσίαση. Ωραία, τέλεια. Οπότε έλαβα και την επιβεβαίωση και γι' αυτό, οπότε θα επικοινωνήσουμε για την παραμετροποίηση των προτύπων. Υπάρχει έτσι κάποια άλλη ερώτηση ή κάτι που θέλετε να δούμε έτσι πιο συγκεκριμένα, ειδικά αν πρόκειται για κάποιο άλλο είδους καταλύματος εκτός από το ξενοδοχειακό, που είναι έτσι λίγο πιο, το είδαμε και παραπάνω στο demo με αυτή την έννοια. Ωραία, υπάρχει άλλη μία ερώτηση.
Φυσικά το hotel είναι κατάλληλο και για boutique ξενοδοχεία και σκεφτείτε ότι είναι κατάλληλο και για, εκτός από πολλών ειδών καταλήμματων, και για πολύ μικρά καταλήμματα, έτσι, δηλαδή και 2 και 3 δωμάτια να θέλει να έχει κάποιος, ή διαμερίσματα μάλλον πιο συγκεκριμένα, εννοείται, γιατί ουσιαστικά θα έχει και όλες του τις λειτουργίες σε ένα σύστημα, αλλά αργά ή γρήγορα, όντας σε τόσο ανταγωνιστική αγορά και για να ρυθμίζουμε και τη διαθεσιμότητα και όλες τις πληροφορίες στα κανάλια, αλλά και για να έχουμε και τη βέλτιστη διαθεσιμότητα και να μην χάνονται ευκαιρίες για νέες κρατήσεις και για αυξημένη πληρότητα, εννοείται ότι το Hotel είναι κατάλληλο. Γι' αυτό έχουμε άλλωστε και το bronze πακέτο που είναι μέχρι 10 δωμάτια, διαμερίσματα, ανάλογα το είδος του κάθε καταλήμματος. Ναι, και άλλη μία ερώτηση σχετικά με το πώς γίνεται η αγορά του προγράμματος, βλέπω εδώ. Λειτουργούμε με συνδρομές. Υπάρχει και η μηνιαία και η ετήσια συνδρομή, οπότε ό,τι εξυπηρετεί καλύτερα για τις κάθοτε ανάγκες. Επομένως, βλέπουμε τι προϊόντα ενδιαφέρεστε να συμπεριλάβουμε στη συνδρομή και μετά κανονίζουμε αν θέλουμε να είναι σε μηνιαία ή σε ετήσια βάση. Δεν υπάρχουν άλλα κόστη, ούτε άλλες προμήθειες, ούτε από τα κανάλια, ούτε από τη μηχανή κρατήσεων. Ωραία. Και πριν κλείσουμε, επειδή υπάρχει και άλλη μια ερώτηση εδώ για POS, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Ωραία. Έχουμε το δικό μας API. Αυτό είναι το τέταρτο προϊόν ουσιαστικά δικό μας. Το οποίο το API τι είναι? Είναι ο τρόπος ουσιαστικά για να διασυνδεθεί το Hotelinga με άλλα τρίτα συστήματα ή εφαρμογές. Επομένως, ναι, έχουμε διασύνδεση και με POS συστήματα και για passport scanner συγγνώμη, και για online check-in εφαρμογές και έχουμε και διασύνδεση και με τη SiteMinder που έχουν το Application Store που ουσιαστικά εκεί υπάρχουν πάρα πολλών ειδών εφαρμογές με τις οποίες διασυνδέεται το Hotelinga, όπως και με Revenue Management Systems. Επομένως, ναι, έχουμε το δικό μας API και μπορούμε να συζητήσουμε γι' αυτό και για το λογιστικό πρόγραμμα που μας αναφέρατε, εφόσον ανήκουμε στον όμιλο της ΕΠΣΙΛΟΝΕΤ, έχουμε διασύνδεση και με τα λογιστικά τους προγράμματα. Επομένως, ναι, μπορεί να γίνει διασύνδεση και με το λογιστικό πρόγραμμα της ΕΠΣΙΛΟΝΕΤ. Οπότε φαντάζομαι δεν υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις. Εντάξει, μπορούμε να δούμε και πιο συγκεκριμένα σε δεύτερο χρόνο οτιδήποτε χρειαστείτε. Hotelinga.com 210 80 56 576 είναι το τηλέφωνο. Θα σας στείλουμε και email και ό,τι χρειαστείτε να κανονίσουμε είτε τηλεφωνικά είτε κάποια διαδικτυακή συνάντηση για να το συζητήσουμε έτσι πιο αναλυτικά. Οπότε ολοκληρώνουμε για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσοι έχετε παρευρεθεί. Ελπίζω να σας έδωσε έτσι μια πολύ καλή εικόνα του συστήματος. Είμαστε στη διάθεσή σας για ό,τι άλλο χρειαστείτε. Εύχομαι καλό μήνα, γιατί είμαστε ακόμα και στην αρχή του μήνα. Καλή συνέχεια.